Καλησπέρα. Είμαι ο Χαραλαμπίδης Δημήτρης και σε αυτή την ενότητα θα μιλήσουμε για τον μόντουλο-αντίστροφο ενός αριθμού. Θα ξεκινήσουμε δίνοντας τον ορισμό. Έστω ο αριθμός α μόντουλο m. Ο αριθμός β θα ονομάζεται αντίστροφος του α κατά μόντουλο m, αν ισχύει ότι α επί β είναι ισοδύναμο με ένα μόντουλο m. Ως παρατήρηση μπορούμε να πούμε το εξής. Δεν έχουν όλοι οι αριθμοί αντίστροφο κατά κάποιο μόντουλο m. Βασική συνθήκη για να έχει ο α αντίστροφο κατά μόντουλο m είναι ο α και ο m να είναι σχετικά πρώτοι μεταξύ τους, δηλαδή ο μέγιστος κοινός διαιρέτης τους να είναι ίσος με το 1. Για παράδειγμα, οι αριθμοί 3, 6 και 9 δεν έχουν αντίστροφο κατά μόντουλο 12, δηλαδή δεν υπάρχει ο αντίστροφος του 3 μόντουλο 12, του 6 μόντουλο 12 και του 9 μόντουλο 12, μιας και κανένας τους δεν είναι σχετικά πρώτος με το 12. Αντίθετα, ο αριθμός 5 έχει αντίστροφο κατά μόντουλο 12, εφόσον το 5 και το 12 είναι σχετικά πρώτοι. Πώς όμως βρίσκουμε τον αντίστροφο ενός αριθμού α κατά κάποιο μόντουλο m? Ο πρώτος τρόπος είναι να πολλαπλασιάσουμε διαδοχικά τον αριθμό α με τα 1, 2, 3, 4 κτλ. Μέχρι m-1, μέχρι ότου το γινόμενο του α με αυτόν τον αριθμό να είναι ίσο με ένα μόντουλο m. Για παράδειγμα, εάν θέλουμε να βρούμε τον αντίστροφο του 3 μόντουλο 26, θα πολλαπλασιάσουμε διαδοχικά το 3 με τους αριθμούς 1, 2, 3 μέχρι και το 25, μέχρι ότου το γινόμενο να είναι ίσο με 1 μόντουλο 26. Πράγματι, βλέπουμε ότι ξεκινώντας τους πολλαπλασιασμούς, το 3 επί 1 ισούται με το 3, δηλαδή αλλιώς ισοδύναμα με το 3 μόντουλο 26. Άρα προχωράμε. 3 επί 2 ίσον 6 είναι ίσον με 6 μόντουλο 26. Πολλαπλασιάζοντας έτσι λοιπόν με αυτόν τον τρόπο διαδοχικά, κάποια στιγμή θα φτάσουμε στο 3 επί 9, δηλαδή στον αριθμό 27, το οποίο όμως είναι ισοδύναμο με το 1 μόντουλο 26. Άρα τελικά έχουμε ότι το 9 είναι ο αντίστροφος που ζητάμε, δηλαδή ο αντίστροφος του 3 μόντουλο 26 είναι ο αριθμός 9 ή αλλιώς το 9 μόντουλο 26. Ο δεύτερος τρόπος είναι να χρησιμοποιήσουμε τον εκτεταμένο αλγόριθμο του Ευκλήδη. Για παράδειγμα, εάν θέλουμε να βρούμε τον αντίστροφο του 17 μόντουλο 43, εκτελούμε αρχικά τον αλγόριθμο του Ευκλήδη, όπως ακριβώς θα κάναμε εάν θέλαμε να βρούμε τον μέγιστο κοινό διαιρέτη αυτών των δύο αριθμών, και στη συνέχεια θα κάνουμε μία μέθοδο προς τα πίσω, ώστε να αναλύσουμε αυτόν, τον μέγιστο κοινό διαιρέτη, δηλαδή το 1 σε αυτή την περίπτωση, ως γραμμικό συνδυασμό του 17 και του 43. Έτσι λοιπόν, έχουμε αρχικά ότι το 43 γράφεται 2 φορές το 17 συν το 9. Στη συνέχεια, παίρνουμε το 17 και το 9 και εκτελούμε ξανά διαίρεση και γράφουμε ότι το 17 μπορεί να γραφεί ως 1 επί 9 συν 8. Συνεχίζοντας, παίρνουμε το 9 και το 8 και γράφουμε ότι το 9 είναι ίσο με το 1 επί 8 συν 1. Από τη στιγμή που βρήκαμε τον αριθμό 1 ως υπόλοιπο, τώρα πηγαίνοντας προς τα πίσω, θα προσπαθήσουμε να γράψουμε αυτόν τον αριθμό το 1 ως γραμμικό συνδυασμό, όπως είπαμε, του 17 και του 43. Άρα ξεκινάμε λέγοντας ότι το 1 είναι ίσο με το 9 μείον 1 επί 8. Στη συνέχεια, στη θέση του 8, θα βάλουμε το 17 μείον 1 επί 9. Έτσι λοιπόν, κάνοντας πράξεις, έχουμε μέχρι στιγμής στην τρίτη γραμμή ότι το 1 είναι ίσο με 9 μείον 1 επί 17 συν 1 επί 9, δηλαδή αλλιώς είναι ίσο με μείον 1 επί 17 συν 2 επί 9. Και τώρα ξανά βάζουμε στη θέση του υπολείπου 9 την σχέση 43 μείον 2 επί 17. Και έτσι λοιπόν έχουμε ότι τελικά το 1 είναι ίσον με μείον 1 επί 17 συν 2 επί 43 μείον 4 επί 17. Δηλαδή είναι ίσον με 2 επί 43 μείον 5 επί 17. Επομένως, από αυτήν την μορφή συμπεραίνουμε ότι ο αντίστροφος του 17 μόντουλο 43 θα είναι το μείον 5. Και επειδή θέλουμε να χρησιμοποιούμε ως αντίστροφους θετικούς ακέραιους αριθμούς, μπορούμε να γράψουμε το μείον 5 ως μόντουλο 43, οπότε θα έχουμε ότι το μείον 5 μόντουλο 43 θα είναι ίσον με το 38. Πράγματι, αν θελήσουμε να το επαληθεύσουμε, θα δούμε ότι εάν κάνουμε 17 επί 38, αυτό μας δίνει τον αριθμό 646, το οποίο είναι ίσο με το 1 μόντουλο 43. Μιας και εάν δει κανείς την ανάλυση του 646, πράγματι αυτό γράφεται 15 επί 43 συν 1, δηλαδή αφήνει υπόλοιπο 1.
Εάν σας άρεσε ο τρόπος περιγραφής, μπορείτε να βρείτε περισσότερες μαθηματικές ενότητες σε μία από τις ακόλουθες διευθύνσεις ή στη σελίδα μου στο Facebook με τίτλο «Ιδιαίτερα μαθήματα μαθηματικών». Ευχαριστώ για το χρόνο σας.